Τι θα συνέβαινε αν μια πανίσχυρη αυτοκρατορία άρχιζε ξαφνικά να ραγίζει? Το 1821, σε μια γωνιά της Ευρώπης που οι χάρτες αγνοούσαν, κάτι αφυπνιζόταν. Στα βουνά της Ελλάδας, σε μοναστήρια, χωριά και κρυφές συγκεντρώσεις, άνθρωποι ψιθύριζαν την ίδια επικίνδυνη λέξη: ελευθερία. Μια ιδέα που θα άλλαζε τον κόσμο τους. Τι όμορφη μέρα. Ναι, ο ήλιος είναι ζεστός. Μπράβο, καλό μου. Πρόσεχε το κάρο. Όλα καλά. Για σχεδόν 400 χρόνια, η Ελλάδα ζούσε κάτω από την κυριαρχία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πόλεις υπήρχαν, χωριά ανέπνεαν, αλλά η ελευθερία είχε χαθεί. Yol açık, dikkatli olun. Tamam komutanım. Οι Οθωμανικές περίπολοι διέσχιζαν συχνά τα χωριά. Η παρουσία των στρατιωτών ήταν ένα σαφές μήνυμα. Η εξουσία ανήκε ακόμη στην αυτοκρατορία. Όμως πίσω από τα βλέμματα των ανθρώπων έκαιγε μια άλλη πραγματικότητα που σύντομα θα φανερωνόταν. Πρέπει να πληρώσουμε. Devam edin, para yatırın. Eksik ödeme yok. Στις πλατείες των χωριών, οι φόροι συλλέγονταν μπροστά σε όλους. Κάθε τέτοια στιγμή δεν ήταν μόνο οικονομική πίεση, ήταν υπενθύμηση μιας μακράς σκλαβιάς που βάραινε τη ζωή των ανθρώπων γενιά μετά γενιά ολόκληρη. Αδελφοί, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Μέσα στις εκκλησίες, κάτω από το φως των κεριών, άρχισαν να γεννιούνται επικίνδυνες σκέψεις. Για πρώτη φορά μετά από αιώνες, η λέξη «επανάσταση» ακουγόταν όχι σαν όνειρο, αλλά σαν πιθανότητα. Μια πιθανότητα που άρχιζε να ενώνει ανθρώπους σε όλη την Ελλάδα. Αλφα. Σε μοναστήρια και κρυφά σχολεία, παιδιά μάθαιναν την γλώσσα και την ιστορία τους. Οι δάσκαλοι γνωρίζονταν ότι αυτές οι μικρές πράξεις διατηρούσαν ζωντανή την ψυχή ενός λαού. Γιατί χωρίς μνήμη, καμία ελευθερία δεν μπορεί να υπάρξει. Και οι άνθρωποι το ήξεραν καλά εκείνα τα χρόνια. Αυτό το φρούριο είναι το κλειδί. Μα οι δυνάμεις μας είναι λίγες. Οι επαρχίες θα εξεγερθούν μαζί μας. Πρέπει να συντονίσουμε με τους συμμάχους. Ναι, και να αποφύγουμε τις προδοσίες. Την ίδια στιγμή, σε μυστικές συναντήσεις, Έλληνες πατριώτες σχεδίαζαν το αδιανόητο. Χάρτες απλωνόντουσαν πάνω σε τραπέζια. Επιστολές ταξίδευαν κρυφά. Αδέλφια, ο εχθρός πλησιάζει. Ελέγξτε τα όπλα σας. Ναι, τα φορτώνω τώρα. Κρατήστε τα λάθη σας κοφτερά. Θα τα χρειαστούμε. Έτοιμος. Όπλα καθαρίζονταν κρυφά μέσα σε αχυρώνες του αποθήκες. Μουσκέτα γεμίζονταν με πυρίτιδρα. Σπαθιά ακονίζονταν προσεκτικά. Και άνδρες ετοιμάζονταν για κάτι που ίσως δεν είχαν τολμήσει ποτέ πριν. Στα άγρια βουνά της Ελλάδας, οι κλέφτες εκπαιδεύονταν καθημερινά. Ήταν άνδρες που γνώριζαν κάθε μονοπάτι, κάθε χαράδα και κάθε κρυφό πέρασμα. Ζώντας λύροι ελεύθεροι στα βουνά. Όταν θα ξεκινήσει η Επανάσταση, αυτοί θα ήταν μπροστά, οδηγώντας τον αγώνα προς την ελευθερία της Ελλάδας. Προσέχετε, ο δρόμος είναι δύσκολος εδώ. Ναι, αλλά πρέπει να προχωρήσουμε γρήγορα. Σιωπή, μπορεί να μας ακούνε. Συνεχίστε. Κατάλαβα, μείνετε σε γρήγορση. Καθώς η ένταση μεγάλωνε, οι φήμες εξαπλώνονταν από χωριό σε χωριό σαν αόρατη φωτιά. Οι άνθρωποι μιλούσαν χαμηλόφωνα στις αυλές και στα στενά δρομάκια, κοιτώντας συνεχώς γύρω τους. Όλοι ένιωθαν ότι κάτι μεγάλο πλησίαζε. Μια στιγμή που θα μπορούσε να αλλάξει το μέλλον της Ελλάδας. Όπλα μεταφέρονταν κρυφά από σπίτι σε σπίτι. Πυρίτιδα κρυβόταν σε αποθήκες και σπαθιά περνούσαν προσεκτικά από χέρι σε χέρι. Οι προετοιμασίες γίνονταν παντού, αλλά πάντα μακριά από τα βλέμματα των αρχών. Η Επανάσταση δεν είχε ακόμη ξεκινήσει, όμως είχε ήδη αρχίσει να αναπνέει. Μια στιγμή που θα έμενε βαθιά χαραγμένη στην ιστορία πλησίαζε. Πολεμιστές συγκεντρώθηκαν γύρω από τη σημαία και έδωσαν όρκο πίστης στον αγώνα. Εκείνη η τελετουργική στιγμή έγινε σύμβολο της Επανάστασης που μόλις άρχιζε να γεννιέται. Για την πατρίδα! Σύντομα η εξέγερση εξαπλώθηκε σε ολόκληρη την Πελοπόννησο. Οι δρόμοι γέμιζαν με ένοπλους πολεμιστές που βάδιζαν προς το άγνωστο, αλλά με έναν ξεκάθαρο σκοπό: την ελευθερία. Οι πρώτες συγκρούσεις δεν άργησαν να ξεσπάσουν. Πυροβολισμοί αντίχησαν στις κοιλάδες και καπνός υψώθηκε πάνω από τα βουνά. Η Επανάσταση είχε πλέον αρχίσει πραγματικά και ολόκληρη η περιοχή ένιωθε ότι μια νέα εποχή γεννιόταν μέσα από τη φωτιά της σύγκρουσης.
Οι επαναστάτες επιτέθηκαν από τα υψώματα με θάρρος και αποφασιστικότητα. Τα μουσκέτα άναβαν και ο ήχος της μάχης απλώνονταν σε όλη την περιοχή. Ήταν η στιγμή που ένας λαός αποφάσισε να ρισκάρει τα πάντα για την ελευθερία του. Σε ορισμένα χωριά, οι πρώτες επιτυχίες έφεραν στιγμές χαράς. Οι άνθρωποι ύψωσαν σημαίες, αγκαλιάστηκαν και μίλησαν για το μέλλον με ελπίδα. Για πρώτη φορά μετά από γενιές, η ιδέα μιας ελεύθερης Ελλάδας έμοιασε πραγματική. Εμπρός, αδέρφια, για την νίκη! Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ένας στρατηγός με εμπειρία και ισχυρή θέληση, κατάφερε να οργανώσει τους πολεμιστές και να δώσει νέα κατεύθυνση στην Επανάσταση. Σταθείτε γερά! Η νίκη είναι δική μας! Καθώς ο αγώνας συνεχιζόταν, όλο και περισσότεροι πολεμιστές συγκεντρώνονταν στα πεδία της Πελοποννήσου. Η Επανάσταση μεγάλωνε καθημερινά και η πίστη των ανθρώπων στην επιτυχία του αγώνα γινόταν όλο και πιο ισχυρή. Η πολιορκία της Τριπολιτσάς αποτέλεσε μία από τις σημαντικότερες στιγμές της Επανάστασης. Η πόλη ήταν κέντρο της Οθωμανικής εξουσίας στην περιοχή. Η πτώση της δεν θα ήταν απλώς μια στρατιωτική νίκη, αλλά ένα ισχυρό μήνυμα ότι η ιστορία άρχιζε να αλλάζει. Ο καιρός είναι καλός για νεύρα. Ναι, αλλά πρέπει να καθαρίσουμε τα όπλα. Τις νύχτες, γύρω από τις φωτιές στα βουνά, οι πολεμιστές ξεκουράζονταν μετά από δύσκολες ημέρες μάχης. Ήξεραν ότι ο δρόμος προς την ελευθερία ήταν μακρύς και επικίνδυνος, αλλά κανείς δεν ήταν διατεθειμένος να γυρίσει πίσω. Καθώς η Επανάσταση συνεχιζόταν, τα νέα ταξίδεψαν πέρα από τα σύνορα της Ελλάδας. Σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, άνθρωποι άρχισαν να μιλούν για τον αγώνα των Ελλήνων. Η ιδέα ενός λαού που πολεμούσε για την ελευθερία του συγκίνησε διανοούμενους, καλλιτέχνες και πολιτικούς. Στη θάλασσα, το Αιγαίο μετατράπηκε σε πεδίο σκληρών ναυμαχιών. Ελληνικά και οθωμανικά πλοία αντάλλασαν κανονιοβολισμούς, ενώ καπνός κάλυπτε τον ορίζοντα. Οι ναυμαχίες αυτές έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στον αγώνα, καθώς ο έλεγχος της θάλασσας μπορούσε να αλλάξει την πορεία του πολέμου. Ανάμεσα σε εκείνους που συγκινήθηκαν βαθιά από τον ελληνικό αγώνα ήταν και ένας διάσημος ποιητής από την Αγγλία. Ο Λόρδος Βύρον ταξίδεψε στην Ελλάδα για να στηρίξει την Επανάσταση, αποδεικνύοντας ότι ο αγώνας των Ελλήνων είχε γίνει πλέον σύμβολο ελευθερίας για ολόκληρη την Ευρώπη. Σε κάστρα και οχυρά, οι επαναστάτες συνέχιζαν να αντιστέκονται με πείσμα. Κάθε θέση που κρατούσαν ήταν ένα ακόμη βήμα προς την ανεξαρτησία. Παρά τις δυσκολίες και τις απώλειες, η αποφασιστικότητα των ανθρώπων δεν έσβηνε. Προσοχή, μπορεί να υπάρχουν εχθροί κρυμμένοι. Μακάρι να είχαμε περισσότερα όπλα. Ο πόλεμος άφηνε πίσω του κατεστραμμένα χωριά και δύσκολες στιγμές για πολλούς ανθρώπους. Όμως μέσα από αυτή την καταστροφή γεννιόταν κάτι νέο. Η πίστη ότι η ελευθερία μπορούσε πραγματικά να κερδιστεί. Σε μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις, η Ελληνική Επανάσταση συζητιόταν όλο και περισσότερο. Εφημερίδες έγραφαν για τις μάχες και για το θάρρος των επαναστατών. Ο κόσμος παρακολουθούσε με ενδιαφέρον έναν αγώνα που συμβόλιζε την επιθυμία για ελευθερία. Ελευθερία για Ελλάδος! Για την πατρίδα! Παρά τις δυσκολίες, τις απώλειες και τις καταστροφές, οι επαναστάτες παρέμεναν ενωμένοι. Σε βουνά, πεδιάδες και πόλεις συνέχιζαν να αγωνίζονται με την ίδια αποφασιστικότητα. Ελευθερία ή θάνατος! Για την πατρίδα! Καθώς ο αγώνας προχωρούσε, η ελληνική σημαία άρχισε να υψώνεται σε όλο και περισσότερα μέρη. Για τους ανθρώπους που είχαν πολεμήσει τόσα χρόνια, κάθε τέτοια στιγμή ήταν μια υπενθυμίση ότι η ελευθερία πλησίαζε. Σήμερα, 200 χρόνια αργότερα, τα βουνά και τα χωριά της Ελλάδας θυμίζουν ακόμη εκείνον τον αγώνα. Έναν αγώνα που γεννήθηκε μέσα από θάρρος, πίστη και την αδιάκοπη επιθυμία ενός λαού να ζήσει ελεύθερος. Κάνε εγγραφή στο κανάλι Σχολείο σε Βίντεο για περισσότερα μαθήματα.